Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά με τα like, με τις εγγραφές και τα σχόλια που κάνετε. Και γι' αυτό συνεχίστε να τα κάνετε. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο και υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Αν κάτι δεν σας αρέσει, μπορείτε να επιλέξετε κάτι άλλο ή μπορείτε να κρατήσετε μόνο ό,τι σας αρέσει. Ή κάποιες φορές, επειδή έχω παρατηρήσει ότι τα ανοίγματα το ένα με το άλλο είναι σαν να έχουν μια συνέχεια, και τα τρία μπορείτε αν θέλετε να τα παρακολουθείτε, ό,τι θέλετε εσείς. Τώρα, πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Το προσωπικό σου μήνυμα και οι εκπλήξεις της εβδομάδας. Για το προσωπικό σου μήνυμα επιλέγεις ροζ χαλαζία, πράσινο φθορίτη, λευκό χαλαζία. Και πάμε να δούμε λοιπόν τι θα δούμε, ποιες είναι οι εκπλήξεις της εβδομάδας μας και μετά θα περάσουμε στο προσωπικό σου μήνυμα. Τι μας έφυγε εδώ, τι πετάχτηκε. Μάλιστα 4 σπαθί παιδιά έχουμε εδώ. Λοιπόν, το 4 σπαθί είναι η κάρτα που λέει θέλω να μείνω μόνος μου, μόνη μου, θέλω να σκεφτώ, να διαλογιστώ, να προσευχηθώ, οτιδήποτε έχει ανάγκη ο καθένας, και είναι μία βαθιά αναρωτική κάρτα. Αναρωτική και για το σώμα και για την ψυχή μας. Τώρα, μπορεί κάποιες και κάποιοι να νιώθετε αυτή την ανάγκη, να νιώθετε ότι έχετε κουραστεί πάρα πολύ και ότι θέλετε να αποσυρθείτε λίγο από τη φασαρία, από τη βαβούρα και να μείνετε για λίγο μόνες ή μόνοι, να αναθεωρήσετε σε κάποιο βαθμό ίσως τη ζωή σας, το πώς προχωράει η κατάσταση, το τι ακριβώς γίνεται, και δεν είναι καθόλου κακό αυτό. Αρκεί στους αγαπημένους μας ανθρώπους να εξηγούμε αυτήν μας την ανάγκη. Ότι ξέρεις κάτι, εγώ δεν έχω κάτι μαζί σου, κάτι νιώθω μέσα μου και θέλω λίγο να το σκεφτώ, να το συζητήσω με τον εαυτό μου. Αυτά για το 4 σπαθί και πάμε παρακάτω. Πρώτη καρτούλα εδώ, Βασίλισσα Σπαθί. Τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα με τα σπαθιά? Λοιπόν, δεν ξέρω πόσοι είδατε το πρώτο, από την αρχή τέλος πάντων, την εισαγωγή, γιατί πετάχτηκε το 4 σπαθί, γι' αυτό λέω σπαθιά. Λοιπόν, Βασίλισσα Σπαθί, αστρολογική αντιστοιχία είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Από εκεί και πέρα βέβαια, γιατί εγώ πολύ λίγη σημασία δίνω στα ζώδια, μια και αυτό που κάνω εγώ είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Είναι η βασίλισσα της ψυχρής αλήθειας, της ηθικής, της εντιμότητας, της δικαιοσύνης, της ειλικρίνειας. Δεν της αρέσει ποτέ να καλλιεργεί ψεύτικες ελπίδες. Το αντίθετο μάλιστα, θέλει να ξεκαθαρίζει πάντοτε καταστάσεις. Και είναι και πολύ σκληρή στα λόγια της, δηλαδή δεν την ενδιαφέρει αν θα σε πληγώσει. Αυτό που την ενδιαφέρει όμως είναι η αποκάλυψη της αλήθειας. Και σε αυτό δεν κάνει εκπτώσεις με τίποτα. Επίσης δεν φεύγει, έτσι, μένει κοντά σου, σε στηρίζει, σου βρίσκει και λύσεις πολύ πιθανόν. Τώρα λοιπόν εδώ μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι κάποιο άλλο πρόσωπο στη ζωή σας ή μπορεί να δηλώνει βεβαίως κατάσταση.
Και η κατάσταση αφορά ξεκαθαρίσματα ή εναλλακτικά, ότι μπορεί εσείς να θέλετε να ξεκαθαρίσετε μία κατάσταση. Εκπλήξεις δεν έχουμε εδώ προς το παρόν. Μάλιστα. Ήρθαν και οι εκπλήξεις. Άσος μπαστούνι. Μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα, πάρα πολύ δυναμική κάρτα όμως. Όλοι οι άσοι είναι υπέροχες κάρτες στην ταρό και η συγκεκριμένη φωνάζει θέλω να δημιουργήσω, γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες πολύ υψηλής δημιουργικότητας και γενικότερα πολύ υψηλών ενεργειών. Μία έκπληξη λοιπόν η οποία μας έχουμε κάποια δείγματα προς τα που να κατευθυνθούμε, χωρίς όμως να είναι απαραίτητο. Λοιπόν, μπορεί να είναι μία ερωτική έκπληξη, έτσι. Μπορεί να είναι μία ερωτική συνέβρεση επίσης. Μπορεί όμως να είναι μία σκέψη καταπληκτική, μπορεί να ξυπνήσετε αύριο το πρωί ας πούμε, ή να έχετε ήδη ξυπνήσει σήμερα το πρωί με μια εξαιρετική σκέψη, μια εξαιρετική ιδέα. Μην την αφήσετε αυτή την ιδέα να πάει χαμένη, γιατί μπορεί να αποδειχτεί σωτήρια για τη ζωή σας, με την έννοια του ότι μπορεί να σας οδηγήσει σε ένα καινούριο ξεκίνημα, το οποίο θα είναι πάρα πολύ σημαντικό για εσάς. Και οι άσοι δεν μας εξασφαλίζουν ποτέ μακροπρόθεσμα αποτελέσματα. Παρ' όλα αυτά ο συγκεκριμένος άσος λέει ότι ναι, μπορείς μια χαρά να τα καταφέρεις. Και ειλικρινά σας εύχομαι πολύ καλή επιτυχία. Πάμε να δούμε και την τρίτη καρτούλα μας. Μάλιστα, 7 κούπα. Λοιπόν, το 7 κούπα είναι μία από τις πλέον δύσκολες κάρτες στην ταρό. Και ο λόγος είναι ο εξής. Είναι κάρτα αστάθειας, έτσι κι αλλιώς. Το στοιχείο της είναι το νερό. Κούπες, ροή. Δεν έχει λοιπόν καμία σταθερότητα. 1. Είναι η κάρτα της αναβλητικότητας. 2. Είναι μια κάρτα η οποία επίσης μπορεί να εμφανιστεί κάποιες φορές στη ζωή μας όταν έχουμε στεναχωρηθεί πάρα πολύ για κάτι, έχει συμβεί κάτι πολύ αρνητικό και ξέρουμε ότι πρέπει να κάνουμε μια μικρότερη ή μεγαλύτερη αλλαγή στη ζωή μας. Και φυσικά η κάρτα μας το υποδεικνύει αυτό πάρα πολύ έντονα. Γιατί πιστεύουμε και έτσι πράττουμε δηλαδή στην πλειοψηφία ότι αν επαναλαμβάνουμε τις ίδιες συμπεριφορές μπορεί να πάρουμε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα. Αυτό δεν γίνεται, αγαπημένες και αγαπημένοι. Δεν γίνεται ποτέ αν δεν αλλάξουμε κάτι εμείς, δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξει. Είναι η κάρτα της ονειροπόλησης επίσης. Και το να κάνει κάποιος όνειρα είναι εξαιρετικό. Το θέμα είναι όμως αυτά τα όνειρα να είναι εφικτά, πραγματοποιήσιμα. Και φυσικά εννοείται ότι είναι εξαιρετικό να κάνει κάποιος όνειρα. Αλλά να τα βάζει και μπροστά, να παλεύει τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, να τα πραγματοποιήσει. Και ακόμη είναι η κάρτα των πολλαπλών σκέψεων και των πολλαπλών επιλογών. Και εκεί επικρατεί έτσι ένα χάος. Γενικότερα δείχνει την αταξία, κυριολεκτικά ή μεταφορικά στη ζωή κάποιου ανθρώπου. Αυτά. Εδώ μόνο εκπλήξεις έχουμε, οκ. Και εδώ μπορεί και εδώ εκπλήξεις. Για πάμε να δούμε το προσωπικό σου μήνυμα.
Πρώτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Μάλιστα, εδώ έχουμε παιδιά τον υπότη σπαθί. Λοιπόν, τελικά σήμερα τα σπαθιά καλά κρατούν ως ενέργειες. Βεβαίως μπορεί να είστε εσείς εδώ, γιατί όταν εμφανίζεται μια φιγούρα στην ταρό μπορεί να δηλώνει πρόσωπο ή κατάσταση. Λοιπόν, τώρα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων. Από εκεί και πέρα, έχει πάρα πολύ ψηλές ενέργειες. Είναι πάρα πολύ γρήγορος. Είναι ανακατοσούρας. Του αρέσει πάρα πολύ να εμπλέκεται σε λεκτικές αντιπαραθέσεις, γιατί πάντοτε τα σπαθιά έχουν πολύ υψηλό δείκτη ευφυΐας και ξέρει ποιος είναι και ξέρει ότι μπορεί να τα βγάλει πέρα μια χαρά και του αρέσει αυτό να προκαλεί λεκτικά. Και φυσικά επίσης κάτι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι μπορεί να νιώθετε ότι έχετε αδικηθεί, γιατί τα σπαθιά πάντοτε συνδέονται με τη δικαιοσύνη, με όλα αυτά τα πολύ που αφορούν το δίκαιο, τη λογική και την αλήθεια, και μπορεί να είναι αυτό, μπορεί να εκφράζετε το παράπονό σας. Και επίσης με την εμφάνιση της κάρτας δεν αποκλείω και τη δικαίωσή σας, έτσι, γιατί αυτός ο υπότης έχει πολύ υψηλά το αίσθημα της δικαιοσύνης και του δικαίου και θέλει να αποδίδει δικαιοσύνη, και σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Για να δούμε τη δεύτερη καρτούλα μας. Μάλιστα, εδώ έχουμε την κάρτα του διαβόλου, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό. Τώρα, τι να σας πω, είναι η πιο δύσκολη κατ' εμέ κάρτα που έχουμε στην ταρό, από μικρή και μεγάλη αρκάνα. Μιλά για υπερβολή σε οτιδήποτε, μιλά για εγκλωβισμό σε καταστάσεις πάρα πολύ δύσκολες, από τις οποίες μπορεί να πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε, και μπορεί να είναι οτιδήποτε, μπορεί να είναι κάποιοι εθισμοί ή ένας εθισμός, εν πάση περιπτώσει. Η κάρτα συνδέεται και με εγκλωβισμό και με εθισμούς και με υπερβολή σε οτιδήποτε και με δυσκολίες, με κάποιες μάχες που ίσως κληθείτε να δώσετε. Να σας πω ότι παρόλο που γενικά λέγεται ότι δεν μπορούμε να αλλάξουμε τις ενέργειες της Μεγάλης Αρκάνας και ότι το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να καθορίσουμε την αντίδρασή μας, και αυτή είναι και η δύναμη που έχουμε. Όμως, στην ερμηνεία της συγκεκριμένης κάρτας αναφέρεται ότι αν εσείς το πιστέψετε, μπορείτε να ξεφύγετε από όποια κατάσταση σας κρατά εγκλωβισμένους και σας δημιουργεί όλο αυτό το αρνητικό συναίσθημα. Γιατί φυσικά όποιος νιώθει ότι είναι εγκλωβισμένος, είναι πολύ λογικό να νιώθει και θυμό και φόβο και όλα αυτά. Εύχομαι λοιπόν να βρείτε τη δύναμη, όσες και όσοι, εγώ εύχομαι κανένας, όσες και όσοι νιώθετε έτσι, να απελευθερωθείτε από ό,τι και αν είναι αυτό που σας καταδυναστεύει. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε. 3 πεντάκτηνο. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία εξαιρετικότατη κάρτα αναφορικά με τα επαγγελματικά σας, δηλαδή αν κάποιος ψάχνει δουλειά δείχνει πρόσληψη, αν περιμένετε μία προαγωγή δείχνει προαγωγή, εάν είστε στην ολοκλήρωση ενός project, ενός σχεδίου μαζί με κάποιους άλλους συναδέρφους και αυτό φαίνεται ότι θα ολοκληρωθεί με τον καλύτερο τρόπο. Επίσης μπορεί στο επαγγελματικό σας περιβάλλον να υπάρχει κάποιος άνθρωπος σε υψηλότερη θέση από εσάς, ο οποίος έτσι είναι σαν σας παίρνει υπό την προστασία του, να σας στηρίζει και να σας προωθεί βεβαίως. Πολύ θετική κάρτα αναφορικά με τα επαγγελματικά και με τα οικονομικά βέβαια, γιατί αυτά μαζί πάνε παρεούλα. Επίσης, σίγουρα πάντοτε η κάρτα μιλάει για πολύ σκληρή δουλειά.
Τώρα, στα ερωτικά δεν είναι αντίστοιχα θετική κάρτα, γιατί και εδώ αναφέρεται στην πάρα πολύ σκληρή δουλειά, η οποία συνήθως έτσι εγκαταλείπουν, το ζευγάρι εγκαταλείπει, δεν είναι πρόθυμοι και οι δύο μαζί να πούν ότι ναι, εμείς θα θέλουμε οπωσδήποτε να είμαστε μαζί και θα παλέψουμε και θα δεσμευτούμε ότι θα αγωνιστούμε ούτως ώστε να είμαστε μαζί. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, κρατήστε το επαγγελματικό που είναι πάρα πολύ ωραίο και σας το εύχομαι ολόψυχα. Και εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.